Γεια σας. Ονομάζομαι Κώστας Περάκης. Ζω στην Κρήτη και πλέον ένα σημαντικό μέρος από τα εισοδήματά μου προέρχεται από το ίντερνετ. Η εταιρεία με την οποία συνεργάζομαι δραστηριοποιείται πάνω στη διαφήμιση στο ίντερνετ. Στην παρουσίαση που θα δείτε σε λίγο θα σας δείξω με ποιον τρόπο λειτουργούν και πώς κερδίζουν τεράστια χρηματικά ποσά εταιρείες κολοσσί όπως αυτές που βλέπετε. Το Facebook, το Twitter, η Google, το YouTube κλπ. Θα σας δείξω πώς μπορούμε και εμείς να κερδίσουμε ένα μερίδιο από αυτήν την αγορά που πλέον κάνει τζίρο πάνω από 600 δισεκατομμύρια δολάρια ετησίως και μάλιστα χρόνο με το χρόνο αυξάνεται. Ουσιαστικά, στο επόμενο βίντεο θα δείτε έναν τρόπο που αποκλείεται να μην κερδίσετε χρήματα. Ξέρω πως αυτό μπορεί να σας ακούγεται απίθανο και καταλαβαίνω πως ίσως να είσαστε δύσπιστοι αυτή τη στιγμή, αφού μάλλον θα έχετε δει στο ίντερνετ πολλές διαφημίσεις που δεν ανταποκρίνονται στην πραγματικότητα. Και θα αναρωτιέστε πώς μπορεί να γίνεται αυτό και αν είναι δυνατόν, ειδικά στις μέρες μας, να χαρίζει κανένας λεφτά έτσι εύκολα. Στο βίντεο που ακολουθεί θα δείτε αναλυτικά με ποιον μαθηματικό τρόπο λειτουργεί η εταιρεία μας, με ποιες τεχνικές μπορούμε να κερδίσουμε και εμείς χρήματα, πώς μπορούμε να συμμετάσχουμε στον τεράστιο αυτό τζίρο των 600 δισεκατομμυρίων δολαρίων της ιντερνετικής διαφήμισης που σας είπα πιο πριν και ποια είναι τα ωφέλη που θα αποκομίσουμε από αυτή μας τη δραστηριότητα. Εκμεταλλευτείτε αυτή την ευκαιρία για γνώση, την ευκαιρία να μάθετε τον τρόπο δουλειάς μας. Δεν πρόκειται για δικτυακό μάρκετινγκ και δεν πρόκειται ποτέ κανένας να σας υποχρεώσει να κάνετε συστάσεις, αν εκεί πηγαίνει το μυαλό σας. Αρκεί να έχετε τις βασικές γνώσεις χρήσης του ίντερνετ και να χρησιμοποιείτε τον υπολογιστή σας τουλάχιστον μια φορά την εβδομάδα. Συμπληρώστε τα στοιχεία σας στο δεξί μέρος της οθόνης που βλέπετε και θα λάβετε δωρεάν μια αναλυτική ενημέρωση διάρκειας 12 λεπτών. Σας ευχαριστώ για το χρόνο σας.